Σιληνός. Πάνω από τους κήπους του Φρίγα, μήδα βασιλιά, πιάστηκε με παγίδα ο Σιληνός. Θεότητα που ανάθρεψε το Διόνυσο, πίνοντας ίνη. Εκεί, στο μύθο Ηρόδοτου, κοίται βέρμιον άβατον, υποχειμώνας. Η Πέλα διατήρησε μορφές αγαλμάτων και υπολείμματα χρωμάτων. Εκεί, που τα κελεύσματα βάκων δεν σε πτώησαν, αρχαίους βασιλείς και θεότητες ψάχνοντας, θα βρεις εφιολογήματα τετριμένα, το χρήμα, εργαλείο υποχαγής, τα νήματα της ζωής κρατά, να είναι φθαρμένα. Τρυφερό το φως της καρδιάς, φλεγόμενο βάτος, αργοδιαβαίνει το πάθος, πορεύς, ακέραιος. Με τα λιγότερα είσαι ευτυχισμένος, ασκός κλειδονιζόμενος, μηδεπόποτε βυθιζόμενος. Παρέλασαν πολλοί σύλλογοι, μα όπως ήρθαν, έφυγαν. Δεν βρίσκω λόγια να ευχαριστήσω τους φίλους μου, όλους όσοι βρεθήκατε εδώ. Η ταπεινότητά μου νομίζει ότι βρίσκεται στον κήπο του Επίκου, σε αυτόν τον φωτεινό χώρο, με την Ακρόπολη να σκορπάει το φως της γύρω μας, με την οικογένειά μου και τους αγαπημένους μου φίλους που είναι κοντά μου. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που με τιμήσατε απόψε με την παρουσία σας, που είσαστε εδώ μαζί μου και μοιραζόμαστε τους τύπους μου. Όταν έφτασα να μην μπορώ να συγκρατώ τις σκέψεις μου, άρχισα να τις εξομολογούμε στο χαρτί, γράφοντας διηγήματα και ποίηση, με πρώτο την αναζήτηση στα 15 μου. Έτσι μέχρι τώρα συνεχίζω να λαιλατώ τις σιωπές και τους ψήφιρους, αποτυπώνοντας στο χαρτί όλα αυτά που σκέφτομαι και να τα μοιραστώ μαζί σας. Ευχαριστώ που ήρθατε και με την άψη της παρουσίας σας στολίσατε αυτόν τον όμορφο χώρο. Άλλοι από Περανία και Άτων, Ράτζα, Πάρνηθα, Νέα Πολιτεία. Και έναψε αυτή η αίθουσα με την αγάπη σας, γιατί ψάχνουμε αγάπη και σύμπνοια να συμπορευτούμε σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου και σας εύχομαι πάντα τα καλύτερα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον ιδιοκτήτη του Αθηναίων Πολιτεία που μας παραχώρησε αυτή την όμορφη αίθουσα. Ευχαριστώ τον εκλεκτό μου φίλο Ελευθέριο Τσόκα, πρόεδρο της Ένωσης Ελλήνων Λογοτεχνών, για το χαιρετισμό του. Μεγάλη τιμή για μένα είναι ο πρόλογος και η παρουσίαση του βιβλίου μου από τον αξιόλογο φίλο μου Νίκο Ταβουλάρη, τέος πρόεδρο της Πανελλήνιας Ένωσης Λογοτεχνών. Επίσης, ευχαριστώ τον αγαπημένο μου φίλο Ευάγγελο Ανδρέου για την παρουσίαση του βιβλίου μου, που δεν είχε τελειωμό αυτό. Δεν ξέρω πόσες ώρες κάθονταν και έγραφε αυτά που είπε. Είναι πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Τέχνης της Ελλάδος. Τους ευχαριστώ από καρδιάς για τα όμορφα λόγια τους, που δεν ξέρω αν τα άξιζαν. Αγαπημένοι μου φίλοι, εσείς θα μου πείτε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στην όμορφη απαγγελία της εκλεκτής μου φίλης Μαριλιάνας Ριγοπούλου, που ακούγοντας την, πιστέψτε με, αναρωτήθηκα εγώ, τα έγραψα αυτά. Ένα ακόμα ευχαριστώ στον Γιάννη Μαρκαντονάτο, που μας χάρισε όμορφες στιγμές με τη φωνή και την κιθάρα του. Και ένα ευχαριστώ στην αγαπημένη μου φίλη Φένια Κουρέλη, που δεν παίχτηκε το βίντεο της, όμως είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ευχαριστώ θερμά την αγαπημένη μου Γιώτα Φραγκουλάκη για αυτό το υπέροχο βίντεο που είδατε και σας την προτείνει γιατί την αξιόλογη. Δεν ξέρω, το βλέπατε συνέχεια όσοι είσαστε εδώ. Τέλος, ένα μεγάλο ευχαριστώ για έναν χωριστά. Θα έχετε πάντα την αγάπη μου.